Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω τη βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως και εν ουρανών και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσε μην σήμερον, και άφησε μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τους οφειλέτες ημών, και μην συνέγγισε ημάς της πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Αμήν.